ανεβάσουμε τη διάθεση. Πάνω απ' όλα. Αι, αι, αι. Όπα! Έλα! Τώρα που το μάθαμε, ας το κάνουμε ακόμα 2 φορές. Και έλα! Έτοιμες για πλάι! Λίγο απ' όλα έχουμε σήμερα. Super fitness. Μενάδο. Μεσούλα. Ωπα. Λίγο πάνω, λίγο κάτω. Εσείς θα παίρνετε τηλέφωνα, Θα δώσουμε δώρα σε λιγάκι τώρα που θα έρθουν τα παιδιά. Lunges. Δίπλο! Σήκω τα μπολ! Αι, αι, αι! Ωραία! Lunges! Λίγο ακόμα και τελειώσαμε! Όπας! Καλημέρα! Καλημέρα! Η Αλεξία Αναστασίου μαζί μας μετά από τόσο καιρό, πραγματικά πολλές απουσίες, δεν ξέρω πόσο θα πληρώσεις τώρα. Διάβαζα. Τι διάβαζες, παιδί μου? Διάβαζαν οι φοιτήτριές μου, διάβαζα και εγώ μαζί τους. Μάλιστα. Πραγματικά μια πολύ ωραία έκπληξη μας κάνατε σήμερα, κορίτσια, ήσασταν υπέροχες, μπράβο σας. Η Στέφανη, η Θεοδώρα, η Φάνη, η Άντρια και η Παναγιώτα. Καλημέρα Και η σε όλες. Αλεξία. Είμαστε καλά? Εμείς πολύ καλά, τώρα όμως είμαστε πολύ καλύτερα. Χαίρομαι, πραγματικά. Να μας έρχεστε πιο συχνά. Και τώρα που θα ανοίξετε και τις γραμμές, Ναι. να δώσουμε και δωράκια, παιδιά. Βεβαίως. Για πες, τι Γιατί χαρίζουμε? ξεκινήσαμε και το Aqua Zumba, το οποίο το διοργανώνουμε στο ξενοδοχείο Princess και είναι φανταστικό. Ωραίο, είναι πολλά ωραίο, Γαβρίλα. Δεν έκανα καμία Aqua φορά. Zumba, μες στην πισίνα. Να σου πω, χάνω το προσανατολισμό μου στο νερό εγώ. Στο νερό? Και θα κάνω ρεζιλίκια. Κοίτα, γι' αυτό. το καλό ξέρεις τι είναι με το Aqua Zumba? Ότι δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα, είναι όλα μέσα στο νερό. Ναι. Ναι. Δηλαδή και να μην κάνεις. συντονίζουμε και να πάω εσείς να πάτε αριστερά, εγώ να πάω δεξιά. Καλύτερα το Κανένας μάθημα. δεν θα πάρει είδηση ή έρχομαι τότε. Έρχομαι επειδή δεν θα γίνω ρεζίλη. Λοιπόν, κορίτσια μου, ευχαριστούμε για άλλη μια Ευχαριστούμε φορά. πολύ. Και εμείς, και εμείς. Καλό υπόλοιπο γλυκιά Καλή σας μου. μέρα. Να πούμε ότι συνεχίζεις 10 με η εκπομπή στο ραδιόφωνο. Πάμε στο τρίτο τώρα. 10-12. 10-12 Του πάει τρίτου τα σήμερα μπερδέματα. Το τρίτο τα μπερδέματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα σας. Και η τηλεοπτική εκπομπή. Η τηλεοπτική εκπομπή. Τι, Για παρακαλώ. την τηλεοπτική να μας πεις. Για το χωρίς αποσκευές. Ναι. Νομίζω συνεχίζουμε, παιδιά. Έχω χάσει κάποια επεισόδια. Αλλά από ό,τι φαίνεται συνεχίζουμε. Εντάξει, επειδή Ναι, νομίζω πως ναι. Νομίζω ναι. Πήγα Ωραία. διακοπές γι' αυτό, παιδιά. θα Συγγνώμη. χαρούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε γλυκιά μου. Γεια σας, παιδιά. Καλό υπόλοιπο. Πάμε εμείς να καλημερίσουμε.